τελείωσε. Δεν σε ξαναπαίρνω μαζί μου πουθενά. Τι έκανα πάλι, ρε Μαργαρίτα? Δεν έκανες, τα κάνεις. Καλά, πλέον θα μου θυμώνεις και προκαταβολικά. Αφού ξέρω, πάλι θα παραπονιέσαι. Έχω παραπονηθεί ποτέ εγώ? Αμάρε Μαργαρίτα, τα χρειάζομαι εγώ τώρα αυτά. Πού πάμε, θυμάσαι? Να κάνεις νύχια πάλι. Να το. Κανόνισε να κάνεις και έτσι και εκεί μέσα. Αμάρε Μαργαρίτα, εκεί πέρα δεν έχω εγώ κάτι να κάνω. Να κάνεις υπομονή. Μπορώ να κάνω υπομονή όσο πίνω και μια μπύρα με τα παιδιά. Αποκλείεται. Για κανένα τσιπουράκι τότε. Προχώρα μέσα γρήγορα. Καλησπέρα. Τι θα κάνουμε αυτή τη φορά? Όχι εγώ, η Μαργαρίτα. Εγώ καλά είμαι. Έχετε δει κανένα καθρέφτη? Πώς είπατε? Τα νύχια σας λέω. Είναι σαν να βλέπω σε καθρέφτη. Ναι, όμως, με μένα τι θα γίνει? Αν είστε έτοιμοι, μπορούμε να αρχίσουμε. Τέλεια, να φεύγω εγώ. Εσύ δεν έχεις να πας πουθενά. Ρε Μαργαρίτα. Όχι, τελείωσε. Θα κάτσεις εδώ. Και πού λέτε να πάτε διακοπές? Α, δεν ξέρω. Διάκυνθε, Τι είναι? ρώτησε κάτι η κοπέλα. Και καλά δεν βλέπεις ότι έχω δουλειά. Over τη Real σίγουρα. Ωραία, τότε θα πάμε στη Σαντορίνη. Ποια Σαντορίνη, ρε Μαργαρίτα? Στα Ροδάκινα θα πάμε. Γιατί ωραία η Σαντορίνη, έχω πάει. Ναι, αλλά σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Πού είπες εσένα ότι θα πάνε οι κολλητοί σου? Καβουρότρυπες. Όχι, κοίτα να δεις σύμπτωση, ρε Μαργαρίτα. Καλά, ρε Ιάκυνθε, όλοι μαζί θα πάμε διακοπές. Α, θα έρθεις κι εσύ. Αυτό ήταν, έφυγες. Δεν σε ξαναπαίρνω πουθενά. Έλα ρε, εσύ κανόνισα. Πάμε για τσίπουρα, τελείωσε. Τελικά πού θα πάτε διακοπές?